Κάνω αυτό το βιντεάκι προς όλους τους ερασιτέχνες αλείς της χώρας μας. Ακούστε στη συνέχεια το βίντεο και ό,τι απορία και σχόλιο έχετε, γράφτε το ακριβώς από κάτω στα σχόλια. Q&A λοιπόν το επόμενο βίντεο με απαντήσεις από τον Τάσο Χάλαρη για όλες τις απορίες και ερωτήσεις που θα γράψετε ακριβώς κάτω από αυτό το βίντεο στα σχόλια. Πάμε να ακούσουμε τον Τάσο. Θέλω να σας εξηγήσω τι συνέβη με την ΠΟΣΕΑ, την Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Ερασιτεχνικής Αλίας, στο ραντεβού που είχαμε την περασμένη Τετάρτη, τη Μεγάλη Τετάρτη, στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, με τον Γενικό Γραμματέα και αρμόδιο για τα δικά μας θέματα, τον κύριο Στρατάκο. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Αυγενάκη, τον Υπουργό, και τον κύριο Στρατάκο για το πολύ καλό κλίμα συνεργασίας που βρήκαμε και που είχαμε. Συζητήσαμε για τα φλέγοντα θέματα που μας αφορούν. Νούμερο 1. Το Μητρό και η άδεια. Θα βγει Μητρό και άδεια για όλους τους ερασιτέχνες αλίες. Θα είναι πολύ οικονομικά για να το κάνουμε όλοι. Δεν έχουμε δικαιολογία. Πρέπει όλοι να πληρώσουμε 10-15, θα δούμε πόσο θα είναι το ποσό για όλο τον χρόνο. Βέβαια, θα έχουμε τη δυνατότητα να τιμηματικά για μικρότερο χρονικό διάστημα. Γιατί κάποιοι τουρίστες έρχονται να πρέπει να βγάλουν την άδειά τους και αυτοί έρχονται για 10 μέρες. Μην πληρώσουν όλο το ποσό. Θα είναι λοιπόν πανελλαδικού χαρακτήρα. Το νούμερο 1. Αφού γίνει η καταμέτρηση, πλέον θα ξέρουν πόσες εκατοντάδες χιλιάδες είμαστε και θα μπορούμε και εμείς να σας εκπροσωπούμε με άλλο αέρα. Νούμερο 2. Η χνηλασιμότητα. Θα ξεκινήσει και αυτή μετά την 1η Πρώτου που θα ξεκινήσει το Μητρό του 25, θα ξεκινήσουμε τις διαδικασίες για την χνηλασιμότητα. Εκεί ακόμη είμαστε σε στάδιο διεργασίας. Πάντως θα είναι και αυτό κάτι το οποίο σε συνεργασία με όλους τους φορείς θα γίνει εύκολο. Δεν θα είναι δύσκολο. Το ζητάει η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό και πρέπει να το ακολουθήσουμε. Αυτά λοιπόν που πετύχαμε είναι ότι το Υπουργείο δέχεται να έχει συνεργασία μαζί μας για πρώτη φορά και να μπορούμε να μιλάμε ίσως προς ίσον και να δίνουμε τα προβλήματά μας και να τα συζητάμε για να βρίσκουμε σωστές λύσεις και για μας και για το περιβάλλον και για όλους μας. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο όφελος. Το ΠΔ θέλει εξυγχρονισμό, το έχουμε πει. Θα το ξεκινήσουμε από τις αρχές του χρόνου. Συζητήσαμε για το Μάιο, συζητήσαμε για τον θερμαϊκό, τα πάντα συζητήσαμε. Σε όλα είμαστε θετικοί. Πάμε λοιπόν. Νούμερο 1. Το πετύχαμε, προχωράμε, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι, είμαστε ευχαριστημένοι και έχουμε δρόμο μπροστά μας βέβαια. Τι θέλω εγώ σαν Τάσος Χάλαρης? Να ευχαριστήσω 2 ανθρώπους που αυτό το διάστημα, εδώ και 1 χρόνο, είναι κοντά μου και βοηθάνε με πολλούς τρόπους τις διαδικασίες και ό,τι κάνω εγώ προσωπικά που αφορά τους ερασιτέχνες. Είναι 2 άνθρωποι που εκτιμούν τους ερασιτέχνες αλίες. Είναι ο Δημήτρης ο Τσιόρδας, ο υποψήφιος ευρωβουλευτής και διευθυντής στο γραφείο τύπου του Πρωθυπουργού μας, και ο Μάκης ο Βορίδης, ο Υπουργός Επικρατείας. Αυτοί οι 2 άνθρωποι θέλω να τους ευχαριστώ δημοσίως. Δεν είναι κομματικό το θέμα, το ξεκαθαρίζω. Δεν είμαι κομματικά δηλωμένος σε καμία Νέα Δημοκρατία, σε κανένα. Είναι κυβερνών κόμμα. Μας βοήθησαν πάρα πολύ και θέλω να τους ευχαριστήσω εγώ σαν Τάσος Χάλαρης προσωπικά. Σας ευχαριστώ πολύ, να ξέρετε ότι πάμε όλο και καλύτερα. Να είστε καλά.